Λοιπόν, νομίζω ότι ο κύριος Πησίας θα μιλήσει τώρα. Και επαναλαμβάνω, μόλις ήρθε από τη Συρία. Καλησπέρα σας. Μετά την εμπεριστατωμένη ομιλία του κυρίου Αλομπέη, ο οποίος, θα μου επιτρέψετε να πω, εξέθεσε εμπεριστατωμένα την άποψη όμως της μίας πλευράς, θα ήταν καλό να μπορούσε να ακουστεί και η φωνή, η άποψη, τα επιχειρήματα και της άλλης πλευράς. Δεν είμαι εγώ εκείνος ο οποίος έχει την αρμοδιότητα να αναπτύξει τα επιχειρήματα της άλλης πλευράς. Για πολλούς λόγους. Ο βασικότερος λόγος είναι ότι, όπως γνωρίζετε, είμαι συντονιστής μιας διεθνούς πρωτοβουλίας για την ειρήνευση στη Συρία, μιας πρωτοβουλίας η οποία αναζητεί, όπως είπε ο κύριος Αλομπέη, την πολιτική λύση. Και όπως θα ήθελα να πω εγώ, με πολλή δυσκολία προσεγγίζουμε με ευθύνη και των δύο πλευρών αυτήν την πολιτική λύση. Βέβαια, η κάθε πλευρά ισχυρίζεται ότι το λάθος, η ευθύνη βρίσκεται απέναντι και παρουσιάζει με το δικό της τρόπο τα επιχειρήματά της και το δίκαιο της. Όταν έχεις, εμένα η τελευταία μου πληροφορία τώρα που γύρισα από κάτω είναι ότι οι νεκροί έχουν φτάσει σε 130.000. Αλλά στους πολέμους πάντοτε οι αριθμοί αυτοί αμφισβητούνται. Δεν είναι όμως εκεί το ζήτημα, αν είναι 100 ή αν είναι 180. Είναι πάρα πολλές χιλιάδες άνθρωποι που, αν κάνουμε την αναγωγή στον δικό μας πληθυσμό, μπορούμε να καταλάβουμε τι σημαίνει να έχουν χαθεί τόσοι άνθρωποι σε τόσο λίγο χρόνο. Γι' αυτό τον λόγο εμείς που ξεκινήσαμε αυτή την πρωτοβουλία αποφασίσαμε να αφήσουμε λίγο στην άκρη το δίκαιο της κάθε πλευράς και τα επιχειρήματά της και να κοιτάξουμε να κάνουμε εκείνα τα αναγκαία βήματα τα οποία μπορούν να οικοδομήσουν σχέσεις, οι οποίες σχέσεις θα επιτρέψουν να διαμορφωθεί ένα πολιτικό πλαίσιο μέσα στο οποίο οι διαφορετικές πλευρές θα ενταχθούν κάποια στιγμή, θα αρχίσουν το διάλογο και σε κάποια στιγμή, σε κάποια φάση αυτού του διαλόγου, ίσως αρχίσουν και τη διαπραγμάτευση. Πολύ σωστά είπε ο κ. Αλομπέη, πήγανε, και εγώ το θεωρώ κάτι το πολύ σημαντικό, αν και υποτιμάται πολλές φορές από τους διεθνείς παράγοντες και υποτιμάται και από τις δύο πλευρές. Θεωρώ πολύ σημαντικό το ότι ξεκίνησε η Γενέβη 2. Είμαι από τους όχι πολύ αισιόδοξους, μάλλον τους απαισιόδοξους. Νομίζω ότι θα πάρει πολύ καιρό και αυτό λένε οι άνθρωποι που συζήτησα φτάνοντας κάτω, αλλά έχω την ίδια αίσθηση και από τις συζητήσεις που έχω κάνει με ανθρώπους που συνάντησα στο εξωτερικό και οι οποίοι στην πλειοψηφία τους εκφράζουν την άποψη της άλλης πλευράς. Θα μπορούσα μάλιστα να πω ότι ορισμένα από τα πρόσωπα τα οποία είδατε πριν από λίγο στην παρουσίαση του κυρίου Αλομπέη, όπως ο Ζορζ Σαμπρά, όπως ο Μισελ Κίλο, αλλά και πολλοί άλλοι που δεν είδατε την εικόνα τους, ο Χαϊθα Μανά, ο Σάκφε, γραμματέας επικεφαλής των αδελφών μουσουλμάνων της Συρίας, όλοι αυτοί είναι άνθρωποι με τους οποίους συνομιλήσαμε πολλές ώρες, συναντώντας τους στα πλαίσια και για τους σκοπούς αυτής της ειρηνευτικής προσπάθειας αναζήτησης πολιτικής λύσης. Που σημαίνει να σταματήσει η αιματοχυσία
και όπως είπα πριν, διάλογος με την προοπτική της διαπραγμάτευσης, ώστε να δημιουργηθεί εκείνο το πολιτικό πλαίσιο που θα επιτρέψει στο συριακό λαό ελεύθερα, κατά το δυνατόν ελεύθερα, να αποφασίσει για την επόμενη μέρα, για το πώς θα διακυβερνηθεί, ποιοι θα είναι εκείνοι οι οποίοι θα αναλάβουν τις τύχες να τον βγάλουν από εκεί που τον έφεραν, και τώρα πρέπει να αρχίσουμε να λέμε κάποια πράγματα, αυτοί οι οποίοι τον έφεραν σε αυτή την κατάσταση. Δεν θα επικεντρώσω συνεπώς τόσο πολύ τις κάποιες αντιρρήσεις μου, μικρές ή μεγάλες, με ορισμένα από όσα είπε ο κύριος Αλομπέιτ. Σε πάρα πολλά άλλωστε από αυτά έχει δίκιο. Εάν κάνουμε μια διαπίστωση, πράγματι υπήρξε απίστευτη βία. Και αν μιλήσουμε για τη μία πλευρά, για το καθεστώς, πράγματι το καθεστώς αντιμετώπισε με πολύ σκληρή, με ομή βία τους πολίτες της χώρας του. Όμως τα ερωτήματα, πέρα από αυτή τη διαπίστωση, εάν πραγματικά ενδιαφέρεσαι για τη λύση, εάν θέλεις οι νεκροί να σταματήσουν στους 100.000 ή στους 120 και να μην γίνουν 200, 220, 300, 500, είναι το τι κάνεις, πώς κατανοείς το πρόβλημα. Ένα θέμα που δεν έχω την εντύπωση ότι έχει γίνει αρκετά καθαρό και δεν έχει παρουσιαστεί όχι μόνο από τον κύριο Αλομπέιτ αλλά και από τα διεθνή μέσα, γιατί στην Ελλάδα ζούμε, κυρίως τα δυτικά μέσα παρακολουθούμε και γνωρίζουμε πώς θέτει το πρόβλημα, πώς το θέτει η Γαλλία, πώς το θέτουν τα γαλλικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα αμερικανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, άλλα ευρωπαϊκά μέσα μαζικής ενημέρωσης, πώς τα θέτει το Al Jazeera του Κατάρ, πώς το θέτουν άλλα κανάλια, το Al Arabiya κτλ. Εκεί θα δούμε ότι εντοπίζεται το πρόβλημα ως ένα πρόβλημα όπου κάποιος κυβερνήτης με πολύ σκληρές, με απάνθρωπες μεθόδους, τρόπους, σκοτώνοντας δεκάδες χιλιάδες ή και περισσότερους ανθρώπους από το λαό του, προσπαθεί να σταματήσει μια εξέγερση. Μα το πρόβλημα ήταν μόνο η εξέγερση. Αυτό που ζούμε τώρα είναι η καταστολή μιας εξέγερσης. Έχω την εντύπωση ότι πάρα πολλοί έχουν αντιληφθεί ότι μετά τους 4-5 πρώτους μήνες, όπου υπήρχε πράγματι μια λαϊκή εξέγερση, μια γνήσια λαϊκή εξέγερση, σαν και αυτή που είδαμε στις άλλες χώρες, στην Αίγυπτο, στην Τινησία, στο Μπαχρέιν και αλλού, είδαμε εκεί να μετεξελίσσεται ραγδαία η κρίση σε γεωπολιτική κρίση. Για αυτό το πράγμα μιλάμε πάρα πολύ λίγο. Και ξεχνάμε ότι οι πρωταγωνιστές της γεωπολιτικής αυτής κρίσης είναι και μεγάλες δυνάμεις και σημαντικές περιφερειακές δυνάμεις. Δεν είναι απολογητές ούτε του Ιράν ούτε καμιάς άλλης χώρας. Αλλά όχι μόνο αυτή η οποία αναφέρθηκε. Το Κατάρ αποτελεί πρωταγωνιστή σε αυτήν την γεωπολιτική κρίση. Η Σαουδική Αραβία αποτελεί επίσης πρωταγωνιστή σε αυτή την κρίση. Μπορεί να άλλαξαν λίγο οι συσχετισμοί και εκεί που το Κατάρ είχε το προβάδισμα, σήμερα να έχει η Σαουδική Αραβία το προβάδισμα. Αυτά είναι πράγματα που συμβαίνουν. Και δεν συμβαίνουν μόνο λόγω Συρίας, αλλά και των εξελίξεων στην Αίγυπτο και αλλού. Η Τουρκία είχε καθοριστικό ρόλο σε αυτή την κρίση. Άλλωστε, πού εκπαιδεύτηκαν, από πού πέρασαν, πώς περνούσε ο οπλισμός. Μήπως ήταν διάκριτα τα σύνορα της Τουρκίας με τη Συρία, η οποία πλέον χαροπάλευε, ο κόσμος χαροπάλευε. Φυσικά υπήρχαν και άλλα σύνορα διάκριτα, αλλά δεν υπάρχουν ευθύνες από αυτές τις χώρες. Δεν ακούσαμε, ακόμα και εμείς όταν επισκεφθήκαμε την Τουρκία για να συναντηθούμε με τους ηγέτες της αντιπολίτευσης, δεν ακούσαμε ανθρώπους να λένε πρέπει να γίνει επέμβαση, πρέπει να γίνει ξένη επέμβαση. Δεν έχουμε ακούσει πολλούς ανθρώπους να λένε και από την πλευρά της αντιπολίτευσης πρέπει να δοθεί λύση με μια ξένη επέμβαση. Δεν χειροκροτήθηκε άλλωστε κάποια στιγμή
η πρόθεση των ΗΠΑ να κάνει μια χειρουργική επέμβαση στη Συρία? Θα ήταν καλή αυτή η χειρουργική επέμβαση? Θα τη δεχόμασταν? Πρέπει να λύνονται έτσι τα προβλήματα? Γιατί δεν υπήρχε η πίεση, και μπορούσε να υπάρχει? Να ξέρετε ότι όταν κάναμε το πρώτο μας ταξίδι στη Συρία, το καλοκαίρι του 2012, το φθινόπωρο του 2012, ο Άσαντ ήταν πολύ αποδυναμωμένος. Και όμως εκείνη την εποχή που ο Άσαντ ήταν αποδυναμωμένος, δεν αναζητήθηκε πολιτική λύση. Υπάρχει ένα μεγάλο θέμα γύρω από το γιατί δεν αναζητήθηκε πολιτική λύση. Ξέρετε ότι υπήρξαν πάρα πολλοί, συμμερίζομαι αυτή τη γνώμη, οι οποίοι λένε, και αυτή είναι η θέση μου, και αυτή είναι η θέση μου, ότι πολλούς από τους περιφερειακούς και από τους μεγάλους παίκτες που ενεπλάκησαν σε αυτή την τραγωδία της Συρίας ενδιαφέρθηκαν για τη διάλυση της Συρίας. Αυτό είναι ένα θέμα που πρέπει να το συζητήσουμε. Εγώ θα ήθελα να ακούσω γνώμη. Υπήρξαν κάποιες δυνάμεις οι οποίες ενδιαφέρθηκαν πολύ λιγότερο για την αναζήτηση λύσης και ενδιαφέρθηκαν πολύ περισσότερο για την διατήρηση αυτής της κρίσης, για το μαράζωμα αυτής της χώρας, για τη διάλυση αυτής της χώρας, για τη μετατροπή της σε μικρά προτεκτοράτα, όπου στο τέλος και οι καλοί και οι κακοί, όπως τους βλέπει ο καθένας από την κάθε πλευρά, η Ρωσία θα έπαιρνε το κομμάτι της κάπου, το Ιράν θα έκανε τους υπολογισμούς του, η Τουρκία θα έχει και εκείνη τις προσβάσεις της, οι Σουνίτες θα τους κουβαλούσαν από εδώ να τους πάμε εκεί, τους Αλεβίτες θα τους πηγαίναμε απ' αλλού, τους Κούρδους θα τους βάζαμε έτσι, σαν να μοιράζαμε ένα ταψί που είχε μέσα, δεν ξέρω τι, είχαμε μαγειρέψει μέσα στο ταψί και το μοιράζαμε έτσι. Αυτά όμως όλα συζητιόντουσαν εκείνη την εποχή. Οι ευθύνες της διεθνούς κοινότητας είναι πελώριες. Η διεθνής κοινότητα είχε φτάσει στη Γενέβη 1 και ξαφνικά επαναχώρησε. Δεν είμαι από αυτούς που θα ήθελα να δω τον Άσαντ έστω και μία μέρα να κυβερνά αυτή τη χώρα μόλις ξεκινήσει πια αυτή η διαδικασία της πολιτικής λύσης. Θεωρώ ότι ο άνθρωπος αυτός έχει τόσο μεγάλες ευθύνες που πραγματικά ακόμα και αν βρισκόντουσαν πολλοί Σύριοι, μια πλειοψηφία αν θέλετε, που δεν το πιστεύω ότι θα βρεθεί, να το αναγνωρίζει ότι έκανε κάτι για να σώσει τη χώρα του, διότι υπάρχει ένα τέτοιο ζήτημα. Όταν υπάρχει διαμελισμός, κάποιες δυνάμεις συσπυρώνονται για να σώσουν τη χώρα. Είναι μεγάλα τα διλήμματα. Ο στρατός της Συρίας μπορεί να μην είναι σαν το στρατό της Αιγύπτου, των Ηνωμένων Πολιτειών, της Ελλάδας, της Τινησίας ή οποιονδήποτε άλλο στρατό. Ο στρατός της Συρίας όμως δεν είναι εύκολο να αποφανθούμε εάν έπραξε ή δεν έπραξε το καθήκον του πολιτικά, ότι διέπραξε απίστευτα εγκλήματα, αυτό είναι γεγονός. Όμως αυτή τη στιγμή δεν είναι παράξενο ότι τον στρατό της Συρίας όλοι τον θέλουν. Ότι σήμερα η πολύφερνη νύφη στη Συρία για τη λύση του προβλήματος είναι ο στρατός της Συρίας. Δεν είναι τυχαίο το ότι επισκεπτόμενος στη Συρία, συναντώντας ανθρώπους που τους είχε βάλει ο Άσαντ στη φυλακή 15, 18, 20, 25 χρόνια, έλεγαν ας είναι να υπάρξει ο στρατός, μην γίνουμε κομματάκια ή μας διαμελήσουν και μας προπίσουν από εδώ από εκεί. Αυτός ο στρατός που ευθύνεται για το τι μαύρη ζωή πέρασα, ας είναι να υπάρξει. Είμαι υπέρ του στρατού γενικά? Όχι. Είμαι μιλιταριστής? Όχι. Εγώ σας περιγράφω πραγματικότητες, τις οποίες βέβαια μπορεί ο καθένας να τις αμφισβητήσει. Όμως όλες αυτές προσπαθώ να τις βάλω σε μία συλλογιστική, η οποία να επιτρέψει πέρα από τα όποια συναισθήματα, όσο δύσκολο και αν είναι αυτό, και τα συναισθήματα είναι πράγματι πολύ βαριά, είναι πολύ έντονα όταν βλέπεις τον Ρημαδό, όταν βλέπεις την καταστροφή σε αυτή τη χώρα. Αλλά πρέπει κάποια στιγμή να πεις τέλος, πρέπει να τελειώσουμε.
Τότε λοιπόν στην Γενέβη 1 υπήρξε μια επαναχώρηση. Θα είναι ή δεν θα είναι ο Άσαντ μέρος της επίλυσης του προβλήματος. Υπήρξε από τα Ηνωμένα Έθνη τότε και από όλους όσους συζήτησαν εκεί η καταρχήν θέση ότι ας είναι, και μετά βλέπουμε και ο Συριακός λαός τον στέλνει εκεί που είναι να τον στείλει. Έχετε την εντύπωση, εγώ δεν σχημάτισα αυτή την εντύπωση, ότι χώρες όπως η Ρωσία ή το Ιράν ή δεν ξέρω ποιες άλλες χώρες, ας πούμε από τη μια πλευρά, και από την άλλη πλευρά ήταν δεδομένο ότι ο Άσαντ ήταν όχι μόνο ανεπιθύμητος, αλλά και οτιδήποτε άλλο, ότι ενδιαφερόντουσαν ειδικά για τον Άσαντ. Αλλά δεν είναι κάπως απλοϊκό και όχι καλό για μια συζήτηση που θέλει να καταλήξει σε λύση? Να κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε πολλές φορές κάποια πράγματα και να έρχονται οι δυνάμεις της αντιπολίτευσης και να λένε ότι εμείς είχαμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα, θα καθίσετε στο τραπέζι? Και σου λέει η μία πλευρά δεν κάθομαι με αυτούς που έχουν ματωμένα χέρια, και σου λέει η άλλη πλευρά δεν κάθομαι με αυτούς που έχουν ματωμένα χέρια. Ματωμένα χέρια από εδώ, ματωμένα χέρια από εκεί, συνεχίστε να σκοτώνετε. Φτάστε τους νεκρούς στους 200-300 χιλιάδες και συνεχίστε έτσι. Είναι αυτός τρόπος? Έπρεπε συνεπώς να παραμεριστεί αυτό το δίλημμα και να γίνει κατανοητό ότι μόνο μία χωρίς προϋποθέσεις έναρξη του διαλόγου και της διαπραγμάτευσης θα μπορούσε να επιτρέψει με την πίεση όλων των δυνάμεων, εκείνων τουλάχιστον που έφτασαν κάποια στιγμή να ανησυχούν για το πόσο θα μπορούσε να επεκταθεί αυτός ο λεκές της Συρίας, για το πού θα μπορούσε να οδηγήσει την περιφερειακή αστάθεια, τουλάχιστον εκείνη τη στιγμή όπου φάνηκε, και μάλιστα νομίζω ότι στην περίοδο εκείνων των εβδομάδων όπου θέλησε να επέμβουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, υπήρξαν διεργασίες οι οποίες έθεταν παράλληλα το πρόβλημα σε μια κάποια βάση, ότι υπήρξαν δυνάμεις και υπάρχουν ακόμα κάποιες δυνάμεις οι οποίες βλέπουν το αδιέξοδο αυτού του πολέμου και αναζητούν μια κάποια λύση. Αυτή η λύση δεν πρέπει να σκοντάψει, δεν πρέπει να καθυστερήσει άλλο με προφάσεις όσο κατανοητές κι αν είναι για το ότι η μία πλευρά δεν δέχεται να κάτσει στο ίδιο τραπέζι με την άλλη πλευρά. Σε ό,τι αφορά την αντιπολίτευση, υπάρχουν άραγε ευθύνες για την εμφάνιση αυτού του φαινομένου? Τώρα αν είναι 11.000, άλλοι λένε είναι περισσότεροι, άλλοι, ο καθένας κάνει τις εκτιμήσεις του. Της ανάπτυξης αυτών των οργανώσεων, όπως είναι το Daesh, τον αναφέρατε πριν, ο στρατός αυτός για αυτό το κόμμα για το Ιράκ και το Λεβάντε, το οποίο είναι το σκληρότερο κομμάτι του αλκαετικού νεφελώματος, το οποίο σήμερα συγκρούεται και με την συγγενή του Τζαβάντα Νόστρα και το οποίο συγκρούεται και με άλλες ομάδες. Αλλά παρόλα αυτά η συνισταμένη είναι η σύγκρουσή τους πλέον με το κομμάτι της αντιπολίτευσης, εκείνο που στο τέλος είχε πολιτικά χαρακτηριστικά και το οποίο βρίσκεται σήμερα στη Γενέβη, και βέβαια με το καθεστώς, ανεξάρτητα εάν άκουσα πράγματα τα οποία δεν με εκπλήττουν και ειλικρινά σας λέω, μπορεί να θεωρήσω ότι εν μέρει έχουν βάση, αλλά και πάλι θέλω να πω ότι δεν δικαιούμαστε από τέτοιες διαπιστώσεις να βγάζουμε μόνο την έκπληξή μας και να περιοριζόμαστε να λέμε ιδού τι κάνει ο άλλος. Εγώ δεν ξέρω κανένα πόλεμο όπου να μην παίζονται διπλά και τριπλά παιχνίδια. Μου είναι αδιανόητο το ότι θα υπήρχε μια οργάνωση σαν για αυτή που λέμε, σαν για αυτές που ανέφερα πριν, οι οποίες δεν θα έχουν ισχυρή διείσδυση από τους πάντες. Από τους πάντες. Μέσα εκεί θα συναντήσεις και ανθρώπους του καθεστώτος του Άσαντ, αλλά και ανθρώπους του καθεστώτος της Σαουδικής Αραβίας. Υπάρχουν επιφανείς παράγοντες με γνωστούς δεσμούς με τις πολύ ισχυρές υπηρεσίες που παρακολουθούν τις τύχες του πλανήτη,
οι οποίοι βρίσκονται και σε αυτή τη χώρα και οι οποίοι ενισχύουν δυνάμεις εκεί μέσα. Και πολλές φορές ο ένας στρέφεται από τα εγκλήματα του άλλου και πολλές φορές ο καθένας αξιοποιεί προς ίδιο συμφέρον αυτά τα εγκλήματα. Όμως αυτά τα ξέρεις. Ξέρεις ότι δεν έχεις να κάνεις με καλά παιδιά. Ξέρεις ότι δεν έχεις να κάνεις με μια καλή κυβέρνηση η οποία πολεμά για το δίκαιο και για την πατρίδα και με μια καλή αντιπολίτευση η οποία παλεύει για τη δημοκρατία και για τις μεταρρυθμίσεις. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Υπάρχουν τόσο πολλές ιδιοτέλειες και ένα τόσο σφιχτό πλαίσιο γεωπολιτικό και τόσο σκληρά συμφέροντα. Δεν είναι ώρα να κάτσουμε να τα πούμε όλα αυτά. Μιλώντας για τη Συρία θα πρέπει να μιλάμε ώρες πολλές. Όμως, εμείς έχουμε καταλήξει ότι όλα αυτά έχουν τη σημασία τους για να καταλάβεις, για να σκεφτείς, για να στραφείς ακόμα και ενάντια σε αυτούς εδώ στη χώρα που βρίσκεσαι, στην Ήπειρο που βρίσκεσαι, στον κόσμο που βρίσκεσαι, ενάντια σε αυτούς οι οποίοι επιτρέπουν να συνεχίζεται αυτό το έγκλημα. Χωρίς να αναλαμβάνουν πρωτοβουλίες. 3 χρόνια για να φτάσουμε στη Γενέβη 2. Και ότι ο μόνος δρόμος είναι όλες οι πλευρές να κάτσουν γύρω από ένα τραπέζι. Δεν έχουν δικαίωμα να συνεχίζουν αυτό το έγκλημα. Είναι βέβαιο ότι ο Συριακός λαός, αν το ρωτήσουμε και το ρωτήσαμε, πήγα 6 φορές στη Συρία αυτό το χειμώνα που πέρασε. Συναντηθήκαμε με ποιον θέλετε και δεν συναντηθήκαμε. Και με κόμματα της αντιπολίτευσης και με ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάτσει στις φυλακές. Συναντηθήκαμε με τις οργανώσεις των Ηνωμένων Εθνών. Ασχίζουμε να δούμε αυτό το έλασον πώς θα μπορέσουμε να πετύχουμε. Να ανοίξουμε διαδρόμους, να πάει ανθρωπιστική βοήθεια, να σωθούν κάποια νοσοκομεία, να σωθούν κάποια ιδρύματα πνεύμονες. Εν πάση περιπτώσει, να γίνουν τοπικές ειρηνεύσεις. Ξέρετε ότι υπάρχει θέληση σε αυτό. Το 70% του λαού της Συρίας δεν θέλει να ακούσει ούτε για τη μία πλευρά ούτε για την άλλη. Είναι ευφυείς άνθρωποι. Κατάλαβαν ότι όλοι έπαιξαν, όπως λέμε, στο κασίδι το κεφάλι. Και πολύ άγρια και πολύ ανέντιμα. Δεν θέλουν να ακούσουμε ούτε για τον Άσαντ, αλλά δυστυχώς ούτε και για τους πολιτικούς της αντιπολίτευσης. Ξέρουν ότι πολύ χρήμα, μα πάρα πολύ χρήμα, άλλαξε χέρια όλη αυτή την περίοδο. Και είναι ελπίδα, μοναδική ελπίδα, να δημιουργηθεί μέσα από αυτό το καμίνι, μέσα από αυτή την καταστροφή, να αναδυθεί ένας καινούριος πολιτικός κόσμος. Να υπάρξει και στη Συρία μια κοινωνία των πολιτών. Το μικρό μας εγχείρημα, η μικρή μας πρωτοβουλία, η εθνής πρωτοβουλία, έχουμε ανθρώπους μέσα, Πέρες Εσκιβέλ, Μέριτ Μαγκουάιρ, που έχουν πάρει το Νόμπελ της ειρήνης, άνθρωποι που την πονάνε την ειρήνη, και πάρα πολλοί άλλοι άνθρωποι, επίσκοπος ο Ραούλ Βέρα, άνθρωποι οι οποίοι θέλουν να τελειώσει αυτή η αιματοχυσία. Λέμε να πάρουμε αυτόν τον κόσμο και να τον πάμε στη Βιέννη, να κλειστούμε μερικές μέρες σε ένα ήσυχο κάστρο, το οποίο χρησιμοποιείται ως Ινστιτούτο για την ειρήνευση. Χρησιμοποιήθηκε για τους πολέμους στην Νοτιοανατολική Ασία, και εκεί αυτοί οι άνθρωποι να αρχίσουν να κουβεντιάζουν. Να μην είναι επιφανή πολιτικά στελέχη. Να είναι άνθρωποι, ακούσαμε. Ρωτήσαμε τον Μισελκίδο, ποιους ανθρώπους από τη Συριακή κοινωνία θα ήθελες. Ρωτήσαμε τους αδερφούς μουσουλμάνους, ποιους ανθρώπους θα ήθελες. Ρωτήσαμε τον Χέιθα Μανά, ρωτήσαμε τον Σάμπρα, ρωτήσαμε όλους. Τον Χατίμπ που ήταν πριν, αλλάχτηκε, ο Ζέρμπα τώρα, είναι άλλοι. Τους ρωτήσαμε, πείτε μας ανθρώπους. Αυτοί οι άνθρωποι, τι είναι, τι ιδιότητα έχουν, όποια ιδιότητα και αν έχουν, να αναγνωρίσιμοι μέσα στη χώρα τους, να μαζευτούν εκεί και να αρχίσουν να συζητάνε για το πώς μπορεί σιγά σιγά το πράγμα να φύγει από εκεί που κρατούνται τα νήματα και από εκεί που τα κέντρα αποφάσεων οδήγησαν τη χώρα σε αυτή την καταστροφή, και να αρχίσει να διαμορφώνεται ένα άλλο πλαίσιο, ένα πολιτικό πλαίσιο,
Χώρες σαν τη Συρία, δεν είναι ώρα να συζητήσουμε αυτά, αλλά και περισσότερες χώρες Μέσης Ανατολής, τα λεγόμενα εύθραυστα αυτά κράτη δεν γνώρισαν τη δημοκρατία. Δεν έχουν δημοκρατικούς θεσμούς. Πρέπει να τους οικοδομήσουν. Ας είναι η προσπάθεια αυτή να συμβάλλει τόσο παράλληλα με τη Γενέβη, η οποία στηρίζει τις ελπίδες όσων θέλουμε να σταματήσει αυτή η καταστροφή, ώστε να μπορέσουν οι Σύριοι με πολύ πιο πολύ μυαλό και γνώση να ξαναβάλουν τα πράγματα στη θέση τους. Και πιστεύουμε ότι οι Σύριοι θα τα αλλάξουν τα δεδομένα στη χώρα τους, θα αλλάξουν, δεν θα κυβερνώνται πλέον από το ίδιο καθεστώς, θα μπουν σε μια άλλη πορεία. Έχει αρχίσει να οριμάζει το αίτημα της δημοκρατίας. Μιας δημοκρατίας έτσι όπως θα την φτιάξουν οι άνθρωποι σε αυτές τις χώρες. Δεν υπάρχει εξαγώγημο μοντέλο δημοκρατίας. Αυτές λοιπόν της δημοκρατίας, η οποία θα τους επιτρέψει να μπουν και αυτοί σε έναν κάποιο δρόμο. Φέρε αισιόδοξο το κλείσιμο και είναι πράγματι, γνωρίζοντας ότι δυστυχώς ίσως για πολλά χρόνια οι ασκοί του αιώλου που άνοιξαν στην περιοχή δεν θα επιτρέψουν την εύκολη ειρήνευση. Κτίρια και τζαμιά θα τεινάζονται, μπόμπες θα σκάνε εδώ και εκεί και θα υπάρχουν αυτές οι υπηρεσίες και αυτά τα συμφέροντα που όταν θα βλέπουν να πλησιάζει η ώρα για μια ειρήνευση και για μια ανασυγκρότηση αυτών των χωρών, θα ρίχνουν λάδες στη φωτιά και θα επιχειρούν για άλλη μια φορά την αποσταθεροποίηση. Όμως κάτι θα γίνει αργά ή γρήγορα. Σας ευχαριστώ.